Βρισκόμαστε στο αμαξοστάσιο του Δήμου, συνομιλούμε με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο καθημερινότητας, τον Φόρητο Ρόμπο. Πολλά τα προβλήματα που προέκυψαν από τις πρόσφατες πλημμύρες, όμως το συντονιστικό όργανο εδώ του Δήμου που είναι εδώ στο αμαξοστάσιο Τρικαίων δείχνει να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις. Κύριε Ρόμπο, για πείτε μας πώς έχει η κατάσταση σχεδόν ένα δεκαήμερο μετά τις πλημμύρες, τι κάνατε και ποια είναι τα επόμενα σχέδιά σας όσον αφορά και το θέμα της περισυλλογής των νεκρών ζώων. Πράγματι είναι περίπου μία εβδομάδα μετά, γιατί 3 μέρες ήταν σε εξέλιξη το φαινόμενο. Από το Σάββατο περίπου που άρχισε ο κόσμος να βγάζει τα πλημμυρισμένα του πράγματα στους δρόμους, είχαμε ήδη συνεργεία. Θεωρώ ότι αντιδράσαμε άμεσα με εργολάβους και με προσωπικό του Δήμου για να καταφέρουμε να μαζέψουμε όσο δυνατόν περισσότερα πράγματα γινόταν. Το οργανώσαμε από την αρχή, γιατί δεν είναι μόνο η περισυλλογή, αλλά από εκεί πέρα υπάρχει και η διαχείριση που πρέπει να γίνει από εμάς. Νομίζω ότι μέχρι προχθές είχαμε καταφέρει και μαζέψαμε τις μεγάλες αιστείες και τα περισσότερα πράγματα. Φυσικά συνεχώς βγάζουν οι άνθρωποι και θα συνεχίσουν να βγάζουν, θεωρώ. Ήδη έχουμε μπει στα χωριά και προσπαθούμε να κάνουμε αποκομιδή από τα χωριά και θα ξαναμπούμε στην πόλη για το δεύτερο σε εισαγωγικά κύμα, θα έλεγα, το οποίο αναμένει να έρθει το Σαββατοκύριακο, κύμα πραγμάτων, έτσι, όχι κύμα, να διευκρινίζω, το οποίο αναμένεται τώρα το Σαββατοκύριακο να βγάλουν επίσης αρκετά πράγματα, ώστε μέχρι την επόμενη εβδομάδα να έχουμε κλείσει από αυτό το θέμα. Ήδη έχουν ξεκινήσει οι υδροφόρες και πλένουν τους δρόμους με απολυμματικό υγρό στη σύνθεσή τους και θα συνεχίσουν και αυτές να δρουν για τις επόμενες μέρες. Αφού λοιπόν ολοκληρωθεί η διαδικασία της αποκομιδής, το μέλημά μας είναι καθάρισμα των δρόμων και πλύσιμο των δρόμων. Και φυσικά θα προχωρήσουμε και σε κάποια σημεία σε απολύμανση. Ήδη από ό,τι έχω πληροφορηθεί εδώ και κάμποσες μέρες η περιφέρεια με συνεργεία απολυμμένη, έτσι ώστε να έρθουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα στην κανονικότητα. Όσον αφορά τα νεκρά ζώα, παράλληλα υπάρχουν άλλα συνεργεία τα οποία εδώ και μία εβδομάδα προσπαθούν να περισυλλέξουν και να πάμε για καύση είτε υγειονομική ταφή τα νεκρά ζώα. Μια διαδικασία αρκετά δύσκολη, και η δυσκολία που αντιμετωπίζουμε έχει να κάνει με την πρόσβαση στις κτηνοτροφικές μονάδες και απομάκρυνσή τους από εκεί. Εφόσον καταφέρουμε και τα βγάζουμε, από εκεί και πέρα η διαχείριση είναι δική μας και είναι πιο εύκολη και γρήγορη διαδικασία. Έχετε εικόνα, κύριε Αντιδήμαρχε, για τι αριθμό ζώων μιλάμε περίπου? Θεωρώ ότι μιλάμε για 3 με 4.000 μέσα στο Δήμο Τρικαίων, τα οποία έχουν πληγεί. Το μεγαλύτερο Πώς έχουν περισυλλογεί από αυτά? Νομίζω ότι είμαστε γύρω παραπάνω από τα μισά. Παραπάνω από τα μισά. Έχουμε γύρω στα 1.500 με 1.800 ζώα, τα οποία αναμένεται να περισυλλέξουμε τις επόμενες ημέρες. Έχουμε ζητήσει και τη συνδρομή ειδικών συνεργειών πλέον, διότι πέρασαν οι μέρες και δεν είναι εφικτή η πρόσβαση σε μηχανήματα και σε προσωπικό μέσα, και χρειάζεται ειδικές στολές, ώστε να μπορούν και από το θέμα υγιεινής αλλά και από δυσοσμία να μπορέσουν, ας πούμε, να μπουν στις κτηνοτροφικές μονάδες οι άνθρωποι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.